Όταν εμείς θέλουμε να οραματιζόμαστε μία ενιαία περιφέρεια, μία ενιαία περιφερειακή αρχή, να μην γνωρίζει ο προηγούμενος περιφερειάρχης, ο αιρετός, να μην γνωρίζει η διαχειριστική αρχή της περιφέρειας και να νομολογεί προς μία κατεύθυνση υπέρ μιας, ας το πούμε έτσι, περιφερειακής αρχής, όπως ήταν η Κοζάνη, και να μην κάνει αντίστοιχες ενέργειες για μια άλλη περιφερειακή αρχή, όπως είναι η Φλόρινα. Αυτό το θεωρούμε απαράδεκτο και το καταγγέλλω και θεωρώ ότι σε αυτό το ζήτημα έπρεπε το Πανεπιστήμιο συνολικά να λυθεί τόσο για την Κοζάνη, τόσο και για τη Φλόρινα. Και θα έπρεπε ήδη να έχουν ενταχθεί έργα, νέα κτίρια και για τους φοιτητές και για τη Σχολή Καλών Τεχνών στο Πανεπιστήμιο της Φλόρινας, γιατί θεωρώ ότι είναι μια πολύ σημαντική υποδομή, αφού υπάρχουν και οι παραχωρήσεις από τις εκτάσεις οι οποίες είναι στη διάθεση του Πανεπιστημίου, αλλά υπάρχουν και οι δυνατότητες για να αναπτυχθεί παραπέρα το Πανεπιστήμιο. Και θεωρώ ότι η Φλόρινα χωρίς Πανεπιστήμιο θα είναι μια πόλη η οποία δεν θα έχει καμία σχεδόν τύχη σε κανένα ζήτημα. Το Πανεπιστήμιο είναι το μεγαλύτερο εργαλείο, είναι το πιο αναπτυξιακό εργαλείο για την Περιφερειακή Ενότητα Φλόρινας και για τον νομό Φλόρινας. Είναι, θα έλεγα, η σχολή η οποία δίνει μια άλλη φιλοσοφία, μια άλλη κουλτούρα στην περιοχή μας και στον νομό μας, αλλά και στα Βαλκάνια. Και νομίζω ότι οι πρωτοβουλίες που αναπτύσσονται από το Πανεπιστήμιο είναι πολύ σημαντικές το τελευταίο διάστημα και αφορούν τόσο την διαπαιδαγώγηση των φοιτητών, αλλά και τις συνεργασίες με τις γειτονικές χώρες. Και το επόμενο διάστημα θα δείτε κι εσείς ότι αναπτύσσονται πάρα πολλές πρωτοβουλίες στο θέμα της παιδείας στην Περιφερειακή Ενότητα Φλόρινας. Επίσης, προχωρήσαμε για ένα σημαντικό ζήτημα που έχει σχέση πάλι με το Πανεπιστήμιο, στην επισκευή της στέγης της πρώην παιδόπολης της Αγίας Όλγας, το οποίο επί χρόνια ολόκληρα, και το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά όλοι σας, κανένας δεν είχε κάνει καμία ενέργεια μέχρι σήμερα. Ήδη έχουμε περάσει από το ΕΑΠ για την επισκευή 110.000 ευρώ. Το έργο μέσα στο επόμενο διάστημα θα δημοπρατηθεί, θα γίνει η επισκευή και μέσα στο έτος αυτό που διανύουμε θα γίνει γίνεται η μελέτη ήδη από τις υπηρεσίες της Περιφερειακής Ενότητας, από τις τεχνικές υπηρεσίες, και θα καταθέσουμε αντίστοιχη πρόταση για να επισκευάσουμε συνολικά το κτίριο, όποιο και να είναι το κόστος αυτό, είναι 500-600.000 από χρήματα του ΕΑΠ, γιατί θεωρούμε ότι αυτά είναι αναπτυξιακά εργαλεία τα οποία πρέπει να τα αποδίδουμε στην τοπική κοινωνία, και το Πανεπιστήμιο πρέπει να πάρει το κτίριο αυτό που είναι παραχωρημένο, και έχουμε απόλυτη συνεργασία με το πρίτανη του Πανεπιστημίου του κ. Κουλιαδάκη και θα είμαστε στην ευχάριστη θέση, ελπίζω, αν τρέξουν οι υπηρεσίες και δρομολογήσουν τις ενέργειες που πρέπει να γίνουν αυτό το διάστημα, να έχουμε την Αγία Όλγα έτοιμη στο τέλος του χρόνου για λειτουργία και την παραχώρησή της στο Πανεπιστήμιο. Λύθηκαν τα προβλήματα στατικής υπάρχειας που είχε? Νομίζω ότι τα προβλήματα αυτά έχουν εξεταστεί. Δεν είναι τόσο σημαντικά από ό,τι με έχουν ενημερώσει. Άλλωστε, υπήρχε και μια μελέτη από την ΑΝΚΟ, προ-μελέτη, για να δούνε αν αυτά τα προβλήματα είναι ιδιαίτερα σοβαρά. Και από ό,τι με έχουν ενημερώσει, δεν υπάρχουν τέτοια θέματα. Απλώς πρέπει να γίνουν κάποιες επισκευές σε διάφορα σημεία του κτηρίου ή ενισχύσεις, οι οποίες θα κοστολογηθούν και εμείς θα δημοπρατήσουμε το αντίστοιχο έργο για την επισκευή όλων αυτών των εργασιών. Λοιπόν, για το ρημοτομικό είπαμε, επίσης έχουμε μία μελέτη για το επιχειρησιακό σχέδιο εξυγίασης της προστασίας και ανάδειξης αξιοποίησης του συμπλέγματος των λιμνών Ζάζαρης, Χυμαδίτιδας, Πετρών και Βεγορίτιδας. Όπως ξέρετε, οι λίμνες αυτές εμπλουτίζονται κάθε φορά με φερτά υλικά από τους ορεινούς όγκους της περιοχής. Και αυτό είναι ένα σημαντικό πρόβλημα, γιατί και λιγότερο νερό μετά μπορούν να αποθηκεύουν, αλλά και δημιουργούν προβλήματα στις ίδιες τις λίμνες. Αυτό είναι
ένα διαχειριστικό σχέδιο που έγινε αντίστοιχα και στην Καστοριά. Όπως ξέρετε, η Καστοριά ενέταξε ένα έργο περίπου 10 εκατομμυρίων, 15 εκατομμυρίων ευρώ στην περιοχή εδώ πέρα του Βιτσίου για να προστατεύσει τη λίμνη της Βαγορίτιδας. Και αντίστοιχα και εμείς έχουμε ξεκινήσει αυτό το επιχειρησιακό σχέδιο που νομίζουμε ότι θα συμβάλλει στα μέγιστα στην αξιοποίηση και την ορθολογικότερη διαχείριση των λιμνών αυτών. Έχουμε κάνει μια μελέτη επίσης για την καταθέσαμε από το ΕΑΠ μια μελέτη 150.000 ευρώ για την ενεργειακή αναβάθμιση των δημοσίων κτηρίων της Περιφερειακής Ενότητας Φλόρινας αλλά αντίστοιχα και του Ρευματικού Κέντρου που είναι στην αρμοδιότητα και στην ευθύνη της Περιφερειακής Ενότητας Φλόρινας καθώς και την ίδρυυση των τοπικών κοινοτήτων του πρώην Καποδιστριακού Δήμου, του Δήμου Μελίτης. Και αυτό είναι ένα έργο πολύ σημαντικό και είμαστε σε συνεννόηση με τη ΔΕΗ για την κατασκευή του αγωγού που αφορά από το υδροελκτικό του φράγματος της Παπαδιάς με το υδραγωγείο του πρώην Δήμου Μελίτης, όπου εκεί θα υδροδοτήσουμε και τις τοπικές κοινότητες Καυκάσου, Μεσοχωρίου, Νίκης και αντίστοιχα είμαστε σε συνεργασία με την κυρία Δημοπούλου από την ΔΕΙΑΦ για να δούμε ποιες άλλες κοινότητες θα μπορέσουμε να δώσουμε από αυτό το νερό. Επίσης, ήδη ξέρετε ότι εκτελείται ένα έργο της αναβάθμισης των υφιστάμενων εγκαταστάσεων στο μεθοριακό σταθμό της Κρυσταλλοπηγής ύψους 1.098.000 ευρώ, το οποίο χρηματοδοτείται από Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Interreg Ελλάδα-Αλβανία. Και ελπίζουμε ότι μέσα στους επόμενους 3-4 μήνες να ολοκληρωθούν οι εργασίες και να παραδοθεί το έργο αυτό στο τελωνείο της Κρυσταλλοπηγής και για την καλύτερη εξυπηρέτηση των πολιτών που διέρχονται το τελωνείο αλλά και για τους γείτονές μας Αλβανούς οι οποίοι περνάνε από το σημείο αυτό. Επίσης, στο θέμα της κοινωνικής μέρημνας κάναμε πάρα πολλές ενέργειες που είχαν σχέση με δράσεις για την αντιμετώπιση των κοινωνικών προβλημάτων, όπως την διανομή ξυλίας, την διανομή τροφίμων σε οικογένειες άπορες που πραγματικά είχαν ανάγκη και πάρα πολλά σε τέτοιες δραστηριότητες που είχαν σχέση με τις ευπαθείς ομάδες της περιοχής μας, τις οποίες προσπαθήσαμε πραγματικά να βοηθήσουμε όσο γίνεται περισσότερο. Ένα άλλο πολύ σημαντικό έργο είναι οι δράσεις στον τομέα του τουρισμού. Όπως ξέρετε, ο εξυγχρονισμός για την επέκταση των εγκαταστάσεων στο χιονοδρομικό Βίγλας Πιστοτερίου ανατέθηκε αυτό από το ΕΑΠ με μια μελέτη της τάξης των 117.000 ευρώ που αφορά τα έργα τα οποία πρέπει να εκτελέσουμε το επόμενο διάστημα για να μπορέσουμε να αναπτύξουμε στην πλήρη του μορφή το χιονοδρομικό κέντρο και την αντικατάσταση του lift, που είναι ένα πολύ σημαντικό έργο για μας, αλλά επίσης εκεί θεωρούμε ότι θα πρέπει να εξετάσουμε τις δυνατότητες δημιουργίας lift, που είναι μια, θα έλεγα, πολύ σημαντική πρωτοβουλία, από την περιοχή της Φλόρινας μέχρι και την Βίγλα Πισοδερίου. Αυτό είμαστε σε μια διαβούλευση με το Υπουργείο και θα δούμε αν μπορούμε αυτό να το εντάξουμε από χρηματοδοτήσεις ευρωπαϊκές που έχουν σχέση με τις δράσεις αυτές που αφορούν το τουρισμό ή τα έργα υποδομών για να μπορέσουμε να εξυγχρονίσουμε αυτό το χιονοδρομικό κέντρο που θεωρώ ότι είναι το καλύτερο χιονοδρομικό κέντρο στη χώρα μας. Επίσης, εντάξει, φέτος μπορεί να γίνει και όλοι, αλλά άλλες χρονιές είχε. Έχουμε ξεκινήσει και έχουμε ολοκληρώσει τα έργα των λιμναίων υποδομών, τα πλωτά τα λεγόμενα σε όλες τις λίμνες και στην Πρέσπα και στις λίμνες της Ζάζαρης, των Πετρών και της Βεγορίτιδας και αυτά τα έργα ολοκληρώθηκαν στην δική μας τη θητεία. Θα ξεκινήσουμε και την διαμόρφωση της αδειοδοτήσεις αλλά και την υποδοχή τουριστικών υδροπλάνων και επιβατικών τουριστικών πλοιαρίων που είναι ένα ζήτημα που θα μας απασχολήσει την επόμενη περίοδο και ελπίζω ότι να καταφέρουμε να αναπτύξουμε όλες αυτές τις δράσεις που θα δώσουν όθηση στο τουρισμό της περιοχής μας. Στο θέμα με την
ΔΕΗ, κάνουμε πάρα πολλές ενέργειες, τόσο για το θέμα της επίλυσης των προβλημάτων των ορυχείων, του ορυχείου της Βέβης και του ορυχείου Κλειδίου. Κάναμε συναντήσεις με τους γενικούς διευθυντές και τους πρώην και τον νυν γενικό διευθυντή, αλλά και με τους αρμόδιους υπουργούς. Όπως ξέρετε, η Φλόρινα στο ζήτημα αυτό, νομίζω ότι οι ενέργειες που έχουν κάνει οι προηγούμενες κυβερνήσεις και η στασιμότητα που υπάρχει στο άνοιγμα των ενεργειών μας βρίσκουν κάθε τα αντίθετους και θεωρούμε ότι ένας κεντρικός πυλώνας ανάπτυξης είναι η δημιουργία της δεύτερης μονάδας της Φλόρινας και η διάνοιξη των ορυχείων του Κλειδίου και της Βέβης. Και γι' αυτό το θέμα, στο επόμενο διάστημα και μετά από τις συναντήσεις τις οποίες κάναμε με τον Γενικό Διευθυντή της ΔΕΗ, τον κύριο Παναγιωτάκη, υπάρχει πρόθεση και από μέρους της ΔΕΗ και ήδη συζητάει, όπως ξέρετε, η ΔΕΗ για να βρει αντίστοιχο επενδυτή, ο οποίος θα επενδύσει με συμμετοχή της ΔΕΗ στην κατασκευή της δεύτερης μονάδος του ΑΕΣ Μελίτης. Αυτό θα δημιουργήσει μεγάλη όθηση στην τοπική οικονομία, θα δημιουργήσει νέες θέσεις εργασίας, θα διασφαλίσει τις υπάρχουσες θέσεις εργασίας, γιατί η Φλόρινα θα γίνει ενεργειακός νομός και φυσικά θα έχουμε και στη διάρκεια της κατασκευής μεγάλο όφελος ως τοπική κοινωνία με τις θέσεις οι οποίες θα δημιουργηθούν για 2 ή 3 χρόνια όσο θα χρειαστεί ο σταθμός αυτός να κατασκευαστεί. Και αντίστοιχα έχουμε κάνει ενέργειες για την αποκατάσταση και αντικατάσταση των μονάδων του ΑΕΣ Αμιντέου όσον αφορά την δημιουργία αποθείωσης, αλλά και από το πέρασμα του αγωγού φυσικού αερίου του ΤΑΠ από την περιοχή μας, να δημιουργηθεί ένας υποσταθμός, όπως αναφέρθηκαν και πριν από την συζητήσεις που έχουν γίνει πάρα πολύ μέχρι αυτό το διάστημα, ότι για μας αποτελεί πρώτη προτεραιότητα και αυτό και η ΔΕΗ το εξετάζει πολύ σοβαρά, γιατί θεωρούμε ότι το φυσικό αέριο μπορεί να δώσει τη δυνατότητα τουλάχιστον στην έναρξη λειτουργίας των μονάδων να δημιουργήσει επιπρόσθετο θετικό ισοζύγιο στους σταθμούς της ΔΕΗ, οι οποίοι χρησιμοποιούν αυτή τη στιγμή πετρέλαιο. Έχουμε κάνει ενέργειες για την ολοκλήρωση και τη μετακατάσταση των τοπικών κοινοτήτων του Αμιντέου και της τοπικής κοινότητας Αναργύρων και θεωρούμε ότι αντίστοιχα πρέπει να δούμε τι θα γίνει με τις διαβουλεύσεις που έχουμε κάνει και στην τοπική κοινότητα Αχλάδας, η οποία αυτή την περίοδο δοκιμάζεται τόσο από τη δραστηριότητα του ορυχείου που είναι πάρα πολύ κοντά στην κατοικημένη περιοχή, αλλά και γενικότερα από την επιλογή σήμερα και την στασιμότητα λειτουργίας του ορυχείου, όπου υπάρχει, όπως ξέρετε, μια διαφορά μεταξύ της εταιρείας και της ΔΕΗ όσον αφορά τα κοιτάσματα λιγνίτη και ποια θα είναι η σχέση αυτών των κοιτασμάτων για να μπορέσει ο σταθμός να είναι ανταγωνιστικός και να μπαίνει στο σύστημα. Τώρα για μικρά έργα τα οποία έχουν γίνει πάρα πολλά. Αυτά νομίζω ότι μπορώ να σας τα θέσω υπόψη και να αναφερθείτε εσείς, αλλά νομίζω ότι δεν χρειάζεται να αναφερθώ γιατί είναι πάρα πολλά. Σε όλες τις τοπικές κοινότητες έχουμε εκτελέσει έργα από 15.000 μέχρι και 200.000 ευρώ, τα οποία είναι ιδιαίτερα σημαντικά για τις τοπικές κοινότητες και είναι πάρα πολλά, τα οποία δεν μπορώ να τα διαβάσω. Αν θέλετε θα σας τα καταθέσω για να τα δείτε εσείς. Νομίζω ότι σε γενικές γραμμές, σύμφωνα με τα οικονομικά δεδομένα που είχαμε αυτή την περίοδο και γενικότερα τις πρωτοβουλίες που έπρεπε να αναπτύξουμε ως περιοχή, θεωρούμε ότι έχουμε βάλει στους στόχους, έχουμε οριοθετήσει τι θέλουμε να κάνουμε στην περιοχή μας, ξέρουμε με ποιον τρόπο πρέπει να το κάνουμε και όχι μόνο θα προσπαθήσουμε να υλοποιήσουμε τους στόχους, τους οποίους δεν τους είχαμε από τις προηγούμενες
περιφερειακές και νομαρχιακές αρχές, αλλά νομίζω ότι σε πολύ μεγάλο βαθμό θα είμαστε έτοιμοι μέσα στο επόμενο διάστημα και με τους ρυθμούς που τρέχει το ελληνικό δημόσιο, γιατί όπως ξέρετε και εσείς, το ελληνικό δημόσιο δυστυχώς ή ευτυχώς ακολουθεί μια νομολογία η οποία δεν είναι και η ταχύτερη δυνατή για να μπορέσει να εκτελέσει ένα έργο, ούτε μπορούμε να κάνουμε εμείς απευθείας αναθέσεις για την εκτέλεση κάποιων σημαντικών έργων. Ενδεικτικά να σας αναφέρω ότι για το πρόβλημα που δημιουργήθηκε στο επαρχιακό οδικό δίκτυο προς το Βίτσι και προς την Καστοριά από τη Δροσοπηγή, για να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε αυτή τη διαδικασία που θεωρούμε ότι ήταν πολύ σημαντική, χρειάστηκαν 8 μήνες για να ολοκληρωθούν όλες οι διαδικασίες και να μπορούμε να κάνουμε τις παρεμβάσεις. Και αυτά τα έργα ύψους 250.000 ευρώ έχουν ολοκληρωθεί σε ποσοστό 95% και δεν έχει γίνει μόνο η ασφαλτόσπρωση. Θέλω να πω δηλαδή ότι υπάρχουν διαδικασίες, δυστυχώς, οι οποίες πρέπει να τις ακολουθούμε. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα γενικότερα στη λειτουργία της Περιφερειακής Αρχής, αλλά είμαστε υποχρεωμένοι να το ακολουθήσουμε. Εμείς έχουμε βάλει τους στόχους, το επιχειρησιακό πρόγραμμα της Περιφερειακής Ενότητας Φλόρινας το έχετε, η προτεραιότητα μας είναι ολοκλήρωση αναδασμών σε όλο τον νομό, όπου υπάρχει θέληση από τις τοπικές κοινότητες. Αρδευτικά δίκτυα, στη Βεγορίτιδα, στη Χυμαδίτιδα, στην περιοχή της Φλόρινας, από το φράγμα της Τριανταφυλιάς, στο Παρόρι και στο Δήμο Κλινών, το αρδευτικό δίκτυο, στο Δήμο Πρεσπών, το αρδευτικό δίκτυο, η ολοκλήρωση και η κατασκευή κτηνοτροφικών πάρκων σε όλη την επικράτεια του νομού, και αυτό είναι μια πρόταση την οποία σας την καταθέτω και το επόμενο διάστημα θα κάνουμε γενικές συνελεύσεις στις μεγάλες τοπικές κοινότητες για την πρόταση αυτή. Ήδη οι υπηρεσίες επεξεργάζονται ένα σχέδιο το οποίο θα το καταθέσουμε για να μπορέσουμε να δρομολογήσουμε και να εντάξουμε την υλοποίηση αυτού του στόχου, και αυτό μπορεί να δημιουργήσει, αν φυσικά υπάρχει επιθυμία από τους κατοίκους και τις τοπικές κοινότητες, τη δημιουργία τουλάχιστον 400 νέων θέσεων εργασίας σε όλο τον νομό. Και θα είναι μια καινοτόμα πρωτοβουλία που δεν έχει ξαναγίνει από ό,τι γνωρίζω σε καμία άλλη περιοχή της χώρας. Είναι μια πρόταση η οποία συνολικά θα κατατεθεί σαν μια ενιαία διαδικασία και ελπίζω να τύχει της αντίστοιχης θετικής αντιμετώπισης από τους κατοίκους, έτσι ώστε να δημιουργήσουμε μονάδες τόσο σε ζωικό κεφάλαιο, τόσο από αγελάδες αλλά και από εγωπρόβατα. Είναι, θα έλεγα, η σημαντικότερη για μας πρωτοβουλία που θα αναπτύξουμε το επόμενο διάστημα και που πιστεύω ότι θα δώσει μια διαφορετική φιλοσοφία για τον τρόπο που σκέφτεται η Περιφερειακή Αρχή και πώς πρέπει να είναι η τοπική οικονομία. Όπως ξέρετε, και μαζί με άλλους φορείς της περιοχής έχουμε αναπτύξει πάρα πολλές πρωτοβουλίες για την ανάδειξη των τοπικών προϊόντων. Θα στηρίξουμε εμείς όλες τις επιχειρηματικές πρωτοβουλίες που έχουν σχέση με τα τοπικά προϊόντα, όπως είναι οι πιπεριές, οι φράουλες, τα τοπικά κρασιά της περιοχής του Μηδέου και οτιδήποτε άλλη παραγωγική διαδικασία έχει σχέση με τα φασόλια αντίστοιχα στην περιοχή των Πρεσπών, και οποιαδήποτε άλλη επιχειρηματική δραστηριότητα αναπτύξουν οι συνεταιρισμοί του νομού Φλόρινας και στην περιοχή του Μηδέου, αντίστοιχα με τις καλλιέργειες οι οποίες υπάρχουν εκεί, τα ροδάκινα, τα κεράσια και οτιδήποτε άλλη παραγωγική διαδικασία υπάρχει στο πρωτογενή τομέα, τα οποία πραγματικά θα συμβάλλουν στην όθηση της τοπικής και της εθνικής οικονομίας. Εμείς έχουμε σχέδιο, έχουμε όραμα για το τόπο μας. Θεωρώ ότι και οι ενέργειες οι οποίες παίρνουμε είναι σε αυτή την κατεύθυνση και ελπίζω ότι και οι πολίτες μας εκτιμούν ανάλογα αυτές τις πρωτοβουλίες και θα συμβάλλουν και αυτοί με τη δική τους τη συμμετοχή, έτσι ώστε να μπορέσουμε να αναπτύξουμε όλες αυτές τις δράσεις τις οποίες σχεδιάζουμε.
Σας ευχαριστώ.